Σε όλες τις οικογένειες υπάρχουν προβλήματα, λέει η κυρία Ιφηγένεια, που από γειτόνισά μας έγινε ξαφνικά γιαγιά μας. Στο δικό μας σπίτι βέβαια έπεσαν πάρα πολλά προβλήματα και ένα από αυτά δυστυχώς είναι η περίοδος των εξετάσεων. Άκουσα κάτι. Και συμβαίνει ένα φαινόμενο που δεν είναι φυσικό, αλλά θα μπορούσε να ενδιαφέρει τους επιστήμονες. Από την ώρα που αποκτήσαμε αδελφές, φαινόμαστε πολύ πιο κουτί από πριν. Εκείνες, επειδή είναι γυναίκες, με το να διαβάζουν μια φορά το μάθημα το μαθαίνουν. Επίσης, έχουν και άλλες χάρες, όπως να μιλούν και να βλέπουν τηλεόραση ταυτόχρονα. Ο Μάρκος λέει ότι αυτό είναι θέμα γενετικής και απέναντι σε αυτό δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, λέει. Εγώ απλώς λέω ότι είναι καλύτερες από εμάς. Γελία, υποκείμενα. Γελί, καραγκιόζη, δεν βλέπω τι κάνετε. Κολοβαράτε όλη την ώρα να διαβάζετε. Σας έχουν κάνει ρεζίλι δύο κορίτσια. Θα τα διαβάσετε όλα, ρε. Όλα. Μέχρι και τα εξώφυλλα θα μάθετε. Καραγκιόζδες. Διαβάστε. Διαβάστε. Κολόπεδα με κάνουν και φωνάζω βράχνιασα. Να μην διαβάζουν καθόλου, κάθονται και παίζουν συνέχεια. Αποφυγή υποχρεώσεων, Διονύση μου. Μεταθέτουν για αργότερα αυτό που δεν θέλουν να κάνουν τώρα. Δεν καταλαβαίνω. Δεν θέλουν να μάθουν γράμματα. Τα κορίτσια γιατί διαβάζουν από μόνα τους. Α, εγώ ήμουν συνέχεια από πάνω τους, τις βοηθούσα. Και εγώ από πάνω τους είμαι, αλλά με γράφουνε. Τέλος πάντων, κάτσε να δεις πώς θα γράψουν στα διαγωνίσματα. Ποτέ δεν ξέρεις. Λες να ξεστραβωθούν. Μπορεί να παρασυρθούν από τα κορίτσια. Λες. Υπάρχει το ανδρικό φιλότιμο. Το αντρικό φιλότιμο, το άτιμο. Αυτό είναι που δεν με αφήνει και εμένα το αντρικό φιλότιμο. Αγαπούλα μου, να σου πω κάτι. Ζαλίζομαι λίγο και το στομάχι μου είναι χάλια. Θες να σε πάρω εγώ αγκαλίτσα? Ναι. Ωραία, έλα. Έλα εδώ. Άστο σε μένα, θα σε κάνω εγώ καλά τώρα σε λίγο. Κάτσε λιγάκι. Να μόνο να σε πάρω εγώ αγκαλίτσα. Όχι τέτοια αγκαλίτσα. Αλλά? Σκέτη. Σκέτη χωρίς λίγο κρεμμύδι, τζατζικάκι, μουσταρδίτσα. Βρε Διονύση μου, τζατζίκι κρεμμύδι με τέτοιο στομάχι. Άντε, καληνύχτα. Καληνύχτα μόνο. Αν να σου πω, να είσαι αυστηρή με το Θανάση, μη σου πάρει τον αέρα. Οπωσδήποτε, γιατί αλλιώς ποιος ξέρει τι θα κάνει. Καληνύχτα. Καληνύχτα μόνο. Το φως. Ναι. Ναι. Τελείωνε ρε αδερφέ, τελείωνε εδώ πέρα να διαβάσεις την ομιλία. Έλα παιδιά, Μάρκο ξύπνα αγόρι μου, έλα να φας. Έλα, όλη νύχτα διάβαζε, κοιμήθηκε μες στο γάλα. Εντάξει, κι εγώ ξενύχτησα. Κι εγώ ξενύχτησα για να σου γράψω το λόγο. Έλα να το διάβασε. Λοιπόν, σε αυτή την καλύτερη χρονιά στην ιστορία της ομάδας μας θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρό μας, τον κύριο Απόστολο, για την προσφορά του και για την αφοσίωσή του. Αν ο αίτητος. Καλημέρα. Καλώς. Άστα αυτό, έλα, συνέχισε. Αν ο αίτητος είναι η αποκάλυψη του τοπικού πρωταθλήματος, είναι χάρη στην προσπάθεια του Προέδρου προσωπικά και των εφήβων μας που πριν λίγο ήταν παιδιά και τώρα έχουν γίνει ήρωες. Αχ, όχι πρωί-πρωί ποδόσφαιρο. Έλα. Συνέχισε. Κάτσε, ναι, αλλά μόνο τα παιδιά είναι ήρωες. Εμείς δεν είμαστε δηλαδή. Είμαστε ρε Διονύση, αλλά μπορεί να το γράψουμε όσο το γράφεις πολύ. Ξεφτίζει, γίνεται ψεύτικο. Μα τι είναι, ποιοι είναι οι ήρωες? Κοίταξε, κάθε χρόνο κάνουμε ένα γεύμα προς τιμή του Προέδρου και βγάζουμε ένα λόγο. Τώρα, αυτός ο κύριος Απόστολος είναι τελείως κουφός. Θα κοιμηθεί πάνω στην ομιλία. Δεν πειράζει, θα τα ακούσουμε εμείς. Έτσι είναι η βραδιά. Και εμείς τους οδηγούς τέτοια ακούγαμε. Αηδίες. Αυτό δεν είναι αηδίες, κορίτσι μου. Είναι ποδόσφαιρο. Μπράβο, ανιψιέ μου. Ποδόσφαιρο είναι αυτό που μετατρέπει κάθε Κυριακή το σπίτι σε τσίρκο. Τσίρκο! Τσίρκο τον αίτητο, είπες κορίτσι μου. Ο αίτητος δεν είναι μια ομάδα απλή, είναι η θρησκεία μας. Θα φύγω!
Το έχω ξανακάνει! Καλημέρα, γιατί κάνετε τόσο θόρυβο? Μπορώ μόνο να στυγανίσω ένα βουλάκι. Όχι, το στομάχι μου είναι ακόμη ανακατεμένο. Να φωνάξουμε γιατρό. Όχι, δεν χρειάζεται. Πώς δεν χρειάζεται, Δεν χρειάζεται, Χριστιανέ μου! Σου το είπε τώρα, δεν χρειάζεται γιατρό! Κάτσε να διαβάσουμε το λόγο να τελειώνουμε! Έλα να τελειώνουμε! Έχουμε κλείσει σήμερα την ταβέρνα για να κάνουμε αυτή την εκδήλωση! Έλα! Καλημέρα, Ελένη. Τι είναι αυτό? Α, ο Δημήτρης με την καινούργια του μηχανή. Έρχομαι. Ποιος είναι ο Δημήτρης, ρε Ο παιδιά? Μίτσος της Βίκης. Καλά, πήρε ο Μάκης μηχανή στο γιο του. Όχι, ο θείος του την πήρε. Γεια σας. Είδες, ο Αλέξης φροντίζει το ανιψάκι του. Και τι το λες αυτό σε μένα, Ελένη μου? Εγώ δεν πρόκειται να πάρω μηχανή στον ανιψιό μου. Εδώ μέσα μην μιλήσει κανείς για μηχανή. Λες και ήρθε η συντέλεια του κόσμου. Όλοι οι φίλοι μου έχουν. Και καλά κάνουν. Καλύτερα να κλαις εσύ παρά να κλαίμε εμείς. Λέγε! Τρώτε. Ναι, εσένα περιμέναμε. Να φέρουμε για βαθμό εδώ μέσα. Όχι ρόδες και μηχανήματα κατευθείαν. Πώς θα γίνει? Το νησί του θησαυρού βρισκόταν με... Ξέχασα το μπουρζάκι. Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε? Τίποτα. Τι τίποτα, τι είναι αυτό? Είχα μια απορία και επειδή η Ελένη δεν μπορεί να μου τη λύσει. Ρε εσύ, κλέβεις σημειώσεις της Ελένης Εγώ να κλέψω. Για ποιον με πέρασες? για τον Μπιν Λάντεν. Ποιος σε πέρασε, ρε? Τι ποιος από τρέχει πάλι αυτό? Σήκω στα χέρια σου. Σήκω στα χέρια σου, σε ψάξω. Πού το σκονάκι, πού τάξεις? Λέγε που το έχεις. Μα δεν έχω τίποτα. Στο λέει ο γιος και δεν το πιστεύεις. Ρε εσύ, θα με κάνεις πάλι ρεζίλη, λέγε, θα με κάνεις ρεζίλη. Όχι, το θέμα είναι ότι θέλω να περάσω για να είσαι ευχαριστημένος. Όπως η Ελένη με την Εύα και τη Φίφη. Ναι, αλλά αυτές διαβάζουνε, ρε. Γι' αυτό πρέπει και εσύ να διαβάσεις. Το ξέρω, αλλά δεν είμαστε όλοι έξυπνοι σαν και εκείνες. Μέχρι και εσύ το λες. Μακάρι να μου σαν εκείνες. Εκείνες δεν κάνουν καν προσπάθεια. Καλά, παιδί μου, μην κλαις τώρα, μην βάζεις τα κλάματα. Μην το πεις στην Ελένη, σε παρακαλώ. Έχεις το λόγο μου, δεν θα πω τίποτα στην Ελένη. Ευχαριστώ. Και σορκίζομαι, θα γράψω τέλεια αυτή τη φορά. Άντε, γεια. Πολύ απότομα το άλλαξε αυτό το συναίσθημα. Θα σφάγανε οι μπάλες. Θα σε δώσει τάξη. Θα με πας, γιατί δεν με κρατάνε τα πόδια μου. Τι έχεις, δεν είσαι καλά? Όχι, όχι, τίποτα μωρέ. Λίγο το στομάχι μου και λίγο και μια φίλη μου δηλαδή που έχει μείνει έγκυος και κοντεύει τα 40. Μήπως είναι παραπάνω από 40 και είναι επικίνδυνο? Όχι, κοντεύει τα 40. Ποια φίλη, την ξέρω εγώ αυτή τη φίλη? Όχι, μένει στη Θεσσαλονίκη, μιλάμε στο τηλέφωνο. Ο άντρας το ξέρει, το είπε δηλαδή ότι είναι έγκυος. Όχι, όχι, δεν ξέρει πώς να του το πει. Πάμε τώρα. Να σου πω, είναι το πρώτο τους παιδί. Όχι. Και είναι φίλη κολλητή αυτή. Κολλητή, πολύ. Ναι. Τι είναι και νεύρε, Διονύση. Τι είπα, κάτι δικά μου σκέφτηκα. Πάμε. Έλα οι κανονιέριδες του 84, αφήστε τα μίς και χαμογελάστε. Έλα να τελειώνουμε αυτή την κολοφωτογραφία. Αφεντικό, εγώ με αυτή την έκφραση που είσαι σαν λικόσκυλο δεν σε βγάζω. Έλα, βγάλε φωτογραφία. Έλα, παιδιά, χαμογελάστε λίγο να βγει ο παθάρα μας. Έλα. Έτσι, μπράβο. Όλα καλά ρε παιδιά, αλλά κάθε φορά να κάνουμε συνάντηση στον ίδιο χώρο, να πάμε κάπου πιο κομψά, σε κανένα ξενοδοχείο, κανένα λόμπι κάπου. Τι λες ρε Λόπη που θα πάμε αλλού να δώσουμε τα λεφτά μας. Ναι, εδώ πέρα να τα αφήνουμε είναι καλά, λιγούρια. Εσύ ο γαλαντόμος, ξέρεις, να παίρνεις μηχανές, να βάζεις φωτιές στα σπίτια του κόσμου. Ελάτε, θα βγάλω το λόγο μου τώρα. Πάλι τα ίδια θα μας πεις. Θες να σου πω κάτι καινούριο? Τι καινούργια να μου πεις. Βλέπεις να αλλάζουμε κατηγορία, να πηγαίνουμε στην πρώτη. Βλέπω να αλλάζεις πάνες, φίλε μου. Ό,τι πάνες ήταν να αλλάξω, τις άλλαξα. Μην το λες. Γιατί να μην το λέω. Μία φίλη της Ελένης είναι δίθεν στη Θεσσαλονίκη. Είναι έγκυος και δεν το έχει πει ακόμα στον άντρα της. Και. Τι εκεί, δεν καταλαβαίνεις. Είναι 40 ετών, έχουν κι άλλο ένα παιδί. Άντε κυρμάκι, χαρά στα βόλια σου, μπράβο. Δηλαδή εννοείς ότι η Βίκη, δηλαδή εγώ και η Βίκη. Μάκη κανονιέρη, το έκανες το θαύμα σου. Θεσσαλονίκη, τα τρώμε εμείς αυτά, ρε. Φίλε μου, σύντροφοι στην ομάδα και στη ζωή. Φωτή, φέρε μπύρες ρε, κερνάω εγώ. Φώτη, φέρε μπύρες ρε, κερνάει αυτός, έλα, απ' τις καλές. Ένα χειροκρότημα στο φίλο μας, τον άντρα. Και τώρα θα βγάλω το λόγο μου. Ωραία. Αγαπητοί συμπαίκτες και συναγωνιστές. Ωχ, Τι συμβαίνει? το ψυγείο κόλλησε.
Είπα, νεκρική σιωπή. Νέκρα. Παπαγεωργίου, για σένα τελείωσε το διαγώνισμα. Δρόμο. Δρόμο! Σας είπα, όποιον πιάσω να κλέβει τον έκοψα. Έξω! Εντάξει, τέλειωσε ο χρόνος. Σταματήστε να γράφετε. Σταματήστε να γράφετε, είπα! Έλα, οι κόλλες από το πλάι προς το κέντρο. Έλα, βιαστείτε, πάμε. Πάμε. Έλα. Έλα. Ευχαριστώ. Μάρκο, βάλε όνομα γιατί μετά δεν ξέρω ποιον κόβω. Εύα, σε παρακαλώ, τελειώσαμε. Όνομα. Ευχαριστώ. Έλα. Το όνομά σου, παιδί μου. Το όνομά σου. Μάρκος Μαυροτσούκαλος. Στο χαρτί. Στο χαρτί. Τι χαζοπαιδί. Χαζοπαιδί. Έλα, παιδιά, έχουμε και δουλειές. Ο αίτητος είναι η ομάδα Αποκάλυψη, όπως ανέφερε και γνωστή αθλητική εφημερίδα στις 12 Απριλίου, στη σελίδα 8 παράγραφος, σε ένα συγκεκριμένο μονόστιλο. Και αυτό βέβαια οφείλεται στη μεγάλη μας προσπάθεια, στα ξενύχτια, από τα χαράματα στη δουλειά και κυρίως στον πολύ ενθουσιασμό. Και τώρα θα κάνω μια ανασκόπηση στην ιστορία της ομάδας μας. Ποιος είπε κολοκυθάκια? Εγώ. Τέλος. Καρδούπα υπάρχει. Τέλος. Τζατζίκι, γιατί δεν πάμε. Δεν κατάλαβα, θα πάμε. Φέρτε μου ωραία τζατζίκι να τελειώνουμε. Πιάσε και 3 μπύρες. Έφτασε. Εξιστορεί. Συνέχισε εσύ. Λοιπόν, συνεχίζω. Όπως σας έλεγα, ο αίτητος. Κάτσε λίγο αφεντικό να κάνουμε τη δουλειά μας. Το τζατζίκι. Πρόεδρε, ανορεξία βλέπω. Το νησί του Θησαυρού βρισκόταν μερικά μίλια μακριά από την ακτή. Θέλει υποκείμενο, κατηγορούμενο, άμεσο και έμεσο αντικείμενο. Τι θέλει, εμείς θα τα βρούμε όλα αυτά. Ποιος εγώ? Ρε βλάκα, έφερες την πρόταση και δεν έφερες τις απαντήσεις. Μισή δουλειά. Για να δούμε. Υποκείμενο το νησί. Αντικείμενο Θησαυρός. Ναι, σιγά μην είναι και η ακτή. Τα μίλια, άμεσο αντικείμενο. Το μερικά τι είναι? Βρε ηλίθιε, σε πληρώσαμε να μας φέρεις απαντήσεις. Αλλιώς, τα λεφτά μας πίσω. Ναι, Τα λεφτά μας πίσω. Για στις θέσεις σας όλοι. Ησυχία είπα. Λοιπόν, συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε σταματήσει, στις ασκήσεις για το διαγώνισμα αύριο του συντακτικού. Αλή, Μάλιστα. στον πίνακα. Απαντήσεις θέλετε? Απαντήσεις θα έχετε. Μόνο που στοιχίζει λίγο παραπάνω. Πιέρνει το center back. Τάκα! Και τώρα, αρχηγέ μας, πρόεδρε, θα ήθελα εκ μέρους της ομάδας να σου δώσουμε αυτό το δώρο. Να σου δώσω αυτό το δώρο. Είναι τα παπούτσια που κρέμασες όταν σταμάτησες το ποδόσφαιρο πριν από... τότε. Πρόεδρε, τι έπαθες? Ωραίος λόγος. Τον κοίμησες τον άνθρωπο. Έλα ρε πάψε ρε, από το πολύ το φαγητό. Πλάκος στον άπακα και ζαλίστηκε. Πρόεδρε! Ρε παιδιά, έχει χλωμιάσει ή μου φαίνεται? Με το λόγο σου τον αποτέλειωσες. Αφεντικό. Κύριε Αποστόλης καπούτ. Σπύρο, ένα ασθενοφόρο! Και γιατί την έκλεισαν σήμερα την ταβέρνα, τι είναι, καμιά γιορτή των ταβερνιάριδων του Αγίου Σαλάμιου? Μαμά, σταμάτα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πολύ νευρική έχεις γίνει τώρα τελευταία, το ξέρεις. Κουβέντα δεν τολμάμε να σου πούμε. Αυτά δεν είναι κουβέντες, είναι κακίες για τον άντρα μου. Έλα και εσύ, ηρέμησε που γέρασε και ακόμα τρώγεσαι με τη μάνα σου. Με τι θα τις κάνεις μελιτζάνες, κύριε Φιγένεια? Με μοτσαρέλα. Θα τις κόψω φέτες, θα βάλω από πάνω φετούλα μοτσαρέλα, θα τις τυλίξω με κουρκούτι και θα τις τηγανίσω. Μαμά, σταμάτα, σε παρακαλώ πολύ, αηδιάζω. Τα βλέπεις? Σου έρχεται αηδία με την κατάσταση εδώ μέσα. Γυάλασε μεγάλον αγών, όχι για τον ταβερνιάρη. Πω, κι εγώ αειδιάζω με την κατάσταση. Τι σκατάγραπτο είναι αυτό που μου έδωσε η κόρη σου. Δεν είμαστε καλά. Η Εύα αποκλείεται. Με το 3 που παίρνει και βέβαια αποκλείεται. Τις μισές ερωτήσεις δεν μου τις απάντησε. Αφού η Εύα είναι πολύ καλή μαθήτρια. Έτσι ήξερα κι εγώ. Καλέ, βάλτε εκεί πέρα να δει να περάσει το κορίτσι. Σιγά. Πώς να διαβάσει με όλους αυτούς τους κάφρους εδώ μέσα? Μαμά, δεν μπαίνουν έτσι οι βαθμοί. Κάτι πρέπει να τη συνέβη, κάτι να την πείραξε. Μήπως η αλλαγή του σχολείου, της πόλης, που χώρισε με το Μάνο, Ενώ αντιθέτως ο Μάρκος δεν είμαστε καλά.
18 ο Μάρκος. Ο Διονύσης θα τρελαθεί από τη χαρά του. Μην του το πεις. Άστον ακόμη λίγο να τσιτσιριστεί στη δυστυχία του. Εσύ σταμάτα με αυτό που κάνεις, γιατί μου έρχεται να ξεράσω. Καλά, τι έπαθες. Τώρα σου μυρίζεται, άλλο σου βρωμάει. Έτσι ήταν από μικρή. Όταν της έφταιγε κάτι, τα βάζε μαζί μου. Όχι, εσύ από μικρή μου σπάς τα νεύρα. Πόσο μάλλον τώρα που έχω και 4 μέρες καθυστέρηση. Τι έχεις? Θεούλη μου. Εκτός από ταβερνιάρης είναι και εύστοχος. Πόσο καιρό έχετε παντρεμένοι? Του το είπες? Όχι, του είπα ότι είναι έγκυος μια φίλη μου από τη Θεσσαλονίκη που κοντεύει τα 40 και ότι δεν το έχει πει ακόμα στον άντρα της. Θα το κατάλαβε καλέ, σιγά και ο γάτος μου θα το καταλάβαινε έτσι που το είπες. Εδώ είστε. Όχι, πήγαμε βόλτα. Αγάπη μου, πώς είσαι καλά? Καλά. Έφαγες τίποτα? Ναι. Πορτοκαλαδίτσα ήπιες? Ναι. Μήπως κρυώνεις? Όχι. Δεν πιστεύω να στεκόσουν όρθια όλη την ώρα. Μα ηρέμησε. Τι έχετε? Κάπως είστε και οι δύο. Τι να έχουμε. Εκεί που έβγαζα το λόγο μου και ήταν και πολύ καλός ο λόγος, ο κυραπόστολος έπεσε ξερός. Τα κακάρωσε. Ήτανε μεγάλος? Ήτανε πολύ μεγάλος. Λίγο πιο μικρός από σένα. Διονύση! Τον είδα έτσι χλωμό, λέω από τη συγκίνηση ήταν. Και από την ερωμένη μπύρα που ήπια. Τι μου θυμήσατε τώρα. Που ο Μάρκος πήρε 18 στο διαγώνισμα. Σίγουρα πήρε 18, μήπως ήταν 8. 18. Πρώτη φορά. Ρε Βίκη μου, στην κατάστασή σου να σηκώνεις βάρη, άστασε εμένα, αγάπη μου, άστασε εμένα. Έλα, Μάκη. Παιδιά, τι συμβαίνει? Έλα. Τίποτα δεν κατάλαβε. Ξαναπες του το. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, τα λέμε το απόγευμα. Ρε κοριτσάκι μου, μήπως θέλεις τίποτα? Τι να θέλω? Κάνα γλυκό, κάνα ξινό, κάνα γλυκόξινο. Κάτι θέλω. Για πες μου, Μωρέ Μάκη, ξέρεις τι τραβάει η όρεξή μου? ό,τι γουστάρεις. Θέλω ένα καμηλό παλτό ακριβό. Ποτέ δεν είχα ακριβό παλτό. Όλο κάτι φτηνιατζούρες ψώνιζα. Ακριβό παλτό. Ναι. Και επίσης θέλω ένα παντελόνι στο ίδιο χρώμα, γόβες, ένα σατέν καμισάκι. Δεν ξέρεις τι όρεξη έχω. Για παντελόνι, γόβες και σατέν. Ναι, και ακόμα θέλω κι εγώ μια φορά στη ζωή μου να φορέσω ένα μονόπετρο έτσι με μεγάλο μπριγιάν. Να κουνάω το χέρι μου και να το βλέπουν στο σχολείο να σκάσουν. Καλά, εσύ πάντα ήθελες σαρδέλες στα κάρβουνα μέρα παραμέρα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη φορά θέλω ψώνια. Και μετά θα πάμε και για φαΐ. Όχι για σαρδέλες όμως. Φασιανό. Εντάξει. Ρε Βικάκι μου, μήπως να το ξανασκεφτούμε? Κάτι μου ήρθε τώρα, δεν νιώθω πολύ καλά. Δεν νιώθω καθόλου καλά. Καμηλό, μονόπετρο, γόβες σατέν με φασιανό. Καλά τα πας. Μην το πεις ακόμα στο Διονύση. Άσε να τον παιδέψω λιγάκι το Μάκη. Τελικά σου το πήρε αυτά που του ζήτησες. Ναι, μη φανταστείς. Το μονόπετρο θα το ψάξει, λέει. Το παλτό είναι καμηλό, αλλά αφοντράριστο. Και τις γόβες τις πήρα από τη γειτονιά. Τσιγκούνης ακόμα και στην εγκυμοσύνη μου. Μην το πιστέψεις κι εσύ και έχουμε άλλα μετά. Δεν μου λες πώς τον είδες? Θέλει άλλο παιδί? Κατά βάθος όλοι θέλουνε. Αυγατίζουν τους υπηκόους τους, οι βασιλιάδες. Γεια σας. Καλώς τον. Βικάκι, η μαμά μαγείρεψε τραχανά. Μεγάλα, βούτυρο και μπόλικη φέτα. Ορίστε. Πρέπει να τρως κάθε 3 ώρες, μωρό μου. Σες χου. Αδυνατούλα μου φαίνεσαι. Πρέπει να παχύνεις λίγο. Όχι, μια χαρά είναι τα κιλά της για το... Α, μη συνεχίσεις. Δεν θέλω σχόλια για το ύψος μου. Ντερέκο. Λοιπόν, θα φας αυτά και μετά θα σου φέρω και τα φρουτάκια. Μην τα καθαρίσω τώρα και μπαγιατέψουν. Χάνουνε τις βιταμίνες τους. Μάκη, υπάρχει λόγος για όλα αυτά? Όχι, έτσι μου ήρθε. Μπορείς να το πεις. Δεν έχει πλάκα πια. Τι δεν έχει πλάκα? Ναι, άστο, Μάκη, άστο. Άρα κύριε Αποστόλη. Άρα κύριε Αποστόλη, τι μας έκανες. Τώρα πρέπει να ψηφίσουμε καινούριο πρόεδρο. Δεν χρειάζεται να βγάλουμε καινούριο πρόεδρο. Υπάρχει ο αντιπρόεδρος. Εγώ. Ναι, μαύρο τσουκαλέι. Μην αφήσετε να πέσει τίποτα κάτω. Αλλά να μου πεις, εδώ έκανε το γιο σου αρχηγό στην ομάδα. Τι έκανε ο γιος του? Ο γιος να κοιτάει μπροστά, μην πέσει στο φέρετρο. Αλλά αυτή τη φορά για το ποιος θα γίνει πρόεδρος στην ομάδα θα το αποφασίσει ο κόσμος της ομάδας. Θα κάνουμε εκλογές. Εκλογές θέλει ο κόλος σου. Εκλογές θα κάνουμε. Λοιπόν, βάζω υποψηφιότητα. Και εγώ βάζω. Εσύ τώρα δεν θα έχεις καιρό για τέτοια. Θα αλλάζεις πάνες. Τι είπε? Εσύ δεν θα προλαβαίνεις. Θα αλλάζεις πάνες. Καλά πες του, δεν θα αλλάζω εγώ πάνες.
Δεν θα αλλάζει αυτός πάνες. Ποιος θα αλλάζει? Ποιος θα αλλάζει? Εκείνος. Εκείνος λέει. Γιατί εγώ? Γιατί αυτός? Μου τα είπε η Βίκη χθες, την έπρεξα. Δεν είναι εκείνη η έγκυος, η Ελένη είναι. Τι είναι η Ελένη? Δεν τρέπεσαι, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Σε τύλιξε! Πούς! Η Ελένη. Αχρήστη. Μα τι έγινε? Δεν κατάλαβα. Στραβοπάτησε κανείς? Είχε που περπατούσατε ωραία και καλά. Αγάπη μου, συμβαίνουν αυτά. Μα τι συμβαίνουν αυτά, να αναποδογυρίζει το φέρετρο. Παναγία μου. Πάντως, ενός κακού μύρια καλά έπονται. Από εδώ και μπρος θέλω να ακούω μόνο ευχάριστα πράγματα. Μα τι ευχάριστα, εγώ νόμιζα ότι τον συμπαθούσε Τον κύριο Αποστόλη, τον κατασυμπαθούσα. Αλλά από την ημέρα που πέθανε, όλα μας έρχονται καλά. Το 18 του Μάρκου, το άλλο το θέμα, το γνωστό το δικό σου. Ποιο δικό μου? Τέλος πάντων. Έχεις κανένα καινούριο ευχάριστο να μου πεις? Μαγείρεψη, μαμά. Ευχάριστο είπα. Τέτοια πίση. Έλα να δεις κάτι. Τι? Έλα και θα δεις. Γεια. Έλα εδώ εσύ, βρε. Έλα εδώ εσύ. Μπαμπά, εγώ τον κύριο Απόστολο τον κρατούσα γερά. Ας τον κύριο Απόστολο. 18. Όχι, 17 είναι. 18 λέω πήρε στο διαγώνισμα. 18 αγοράκλα μου. Αυτός είναι ο γιος μου που πήρε 18 με τη βούλα. Πες μου, πώς νιώθεις μετά από μια τόσο μεγάλη επιτυχία? Κοίτα, τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Στα λέει, ωραία, δεν τα λέει. Κλείς τα μάτια. Έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ. Έλα, μην φοβάσαι. Έλα. Ανοίξ τα μάτια. Μαμά, δεν το πιστεύω. Εμείς πάντα περνάμε άριστα στα διαγωνίσματα και ούτε ένα σιρολάκι δεν έμπαινε στην τουλάπα. Μπαμπά, τι είναι αυτό? Ανέβα βρε η μηχανή που σε βρε η μηχανάρα. Είναι λίγο μεταχειρισμένη, αλλά τραβάει. Τι μόνο ο Αλέξα παίρνει μηχανές, δεν κατάλαβα. Μάρκο μου, συγχαρητήρια. Ελπίζω αυτό να είναι το πρώτο από πολλά 18 που θα Εντάξει, ένα 18 ήταν μόνο. Βλέπετε, χαρακτηριστικό του σπουδαίου άντρα. Η σεμνότης. Δεσποινής, έλα λίγο μέσα εσύ, θέλω να κουβεντιάσουμε. Η σεμνότης, Λοιπόν, καβάλατη, καλό ταξίδι, θα τη ευχαριστηθείς, αλλά θα μου υποσχεθείς ένα πράγμα. Θα φοράς το κράνος ακόμα και στον ύπνο σου, εντάξει? Ναι, μπαμπά. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα. Γε μου. Εύχομαι να γίνεις μια μέρα σαν τον αδελφό σου. Να γίνεις ο πρώτος. Γι' αυτό να είσαι σίγουρος, πατέρα. Μια μέρα θα γίνω κι εγώ λουα. Καλό μου παιδί. Πάντα ετοιμόλογος. Καλά, μπορείς να μου πεις για να καταλάβω πώς είναι δυνατόν εσύ να έχεις πάρει τόσο χαμηλό βαθμό κάτω από τη βάση? Πώς, Όχι, μαμά, είσαι ενοχλητική, δεν έγινε και τίποτα. Αν είναι για το Μάνο, δεν αξίζει τον κόπο. Αυτός δεν έχει κατέβει ακόμη από το δέντρο. Καλά, είδατε όλοι μαζί το DVD που μου έστειλε. Δεν σας πιστεύω. Μην αλλάζεις την κουβέντα. Πες μου, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δεν προσαρμόζεσαι στην τάξη, τι? Ναι, ζω βασανισμένη. Πήγαινε με στον ψυχολόγο, στον ψυχίατρο καλύτερα. Κλείσε με στο ψυχιατρίο, εντάξει, αμάπια. Αφού να σου πω, εμένα δεν θα μου μιλάς έτσι. Έγραψα άσχημα σε ένα διαγώνισμα και το έχεις κάνει τραγωδία. Θα γράψω καλά στο επόμενο. Και μέχρι να ξαναγράψεις, καλά δεν θα βγεις από το σπίτι. Τι? Αυτό που άκουσες. Εγώ θα πάω να βρω το Μάνο να συζητήσουμε. Το Μάνο! Μη συγχύζεσαι, καλέ, δεν κάνει. Μην ανακατεύεσαι, μαμά. Και τέλος πάντων, αν ένας μαθητής πάρει την κάτω βόλτα, με τα χέρια μου τον πλάτανο. Και εσύ μην ανησυχείς, γιαγιά. Κανένας δεν θα με εμποδίσει να πάω να δω την ανοιχτή συναυλία που δίνει το Σαββατοκύριακο. Πού τη δίνει, στο ζωολογικό κήπο? Στο ξαναλέω, δεν θα βγεις από το σπίτι αν δεν γράψεις καλά στο επόμενο διαγώνισμα. Καλά! Καλάθια! Γαλάζια ή ροζ να τα κάνω τα καλτσάκια? Ή μήπως και τα δύο? Μήπως το παιδί βγαίνει αναποφάσιστο? Η Ελένη τα συνέχεια πάνω από τα κορίτσια, τα διάβαζε. Γι' αυτό πήρανε γέρες βάσεις. Θα σας διαβάζω κι εγώ. Και αν πάρω άριστο εμένα, τι θα μου αγοράσεις? Τι θέλεις εσύ? Ένα PlayStation. Θα έχεις ένα PlayStation. Αρκεί να γίνεις παράδειγμα για τα μικρότερα αδέρφια σου. Έναν μικρότερο αδερφό έχω. Γι' αυτόν. Λοιπόν, τι έχουμε? Συντακτικό. Άρχισε. Ξέρεις από συντακτικό? Ξέρεις σε ποιο μιλάς? Όταν ήμουν μικρό συντάξει, όταν θέλω να ρωτήσω για συντακτικό, εμένα ρωτάγανε. Ωραία. Ας πάρουμε μια πρόταση εντελώς τυχαία. Θα την ξετινάξω. Πάμε. Μπαμπά, μεταξύ μας, μην πει σε κανέναν ότι με βοηθάς. Ούτε στην Ελένη. Έχεις το λόγο μου, άρχισε. Το νησί του Θησαυρού βρισκόταν μερικά μίλια μακριά από την ακτή. Θέλει ουσιαστικό, ρήμα, υποκείμενο, αντικείμενο, άμεσο, έμεσο και προσδιορισμό.
Τα θέλει όλα αυτά, Δεν τα ξέρεις, Ποιος δεν τα ξέρει, εγώ δεν τα ξέρω. Κάτσε να δείξω μια ματιά, ας πω αμέσως. Τα ξέρω. Λοιπόν, θέλει ουσιαστικό ρήμα, υποκείμενο. Τι άλλο θέλει? Αντικείμενο, έμεσο, άμεσο και προσδιορισμό. Ναι. Πού είναι τώρα αυτά, αδερφά γύρω. Τα ξέρεις σίγουρα. Ναι, παιδί, τα ξέρω. Εμείς δεν τα είχαμε αυτά. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Πού στο διάλογο αυτά τώρα εδώ πέρα. Τι κάνεις, παιδάκι μου, έχεις τρελαθεί. Διαβάζουμε εδώ. Έλα, Παναγία μου. Μ' αρέσει που δεν παρασύρεσαι. PlayStation είναι αυτό. Έτσι. Να μπω. Αφού μπήκες. Άκου, Εύα, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω γιατί μια μηχανή ήταν πάντα το όνειρό μου. Και αν δεν γινόταν αυτό με το διαγώνισμα, δεν θα μου την παίρνανε. Εντάξει, τώρα στην πήρε. Σχεδόν. Χάρη σε σένα. Ναι, χάρη σε μένα, αλλά είδες τι πρόβλημα μου δημιούργησε αυτό, Είδα, απλά κι εσύ στο επόμενο τεστ θα γράψεις άριστα και όλα θα ξεχαστούν. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο πρέπει να βγω. Αυτό, ντε και καλά. Ναι, αυτό. Απλώς πρέπει να πούμε την αλήθεια. Την πια? Την αλήθεια. Κοίτα, νόμιζα ότι θα προλάβαινα να τσεκάρω τις απαντήσεις σου. Δεν πρόλαβα όμως. Εύα, δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό. Εύα, σε παρακαλώ. Εύα, σε οικετεύω. Εύα, τον έχεις δει τον πατέρα μου πώς είναι? Ο πατέρας μου, Εύα, είναι γέρος άνθρωπος. Είναι άρρωστος. Θα πάθει κανένα έμφραγμα, κανένα κεφαλικό. Ρε, ήδη κι αν μου ξέρεις τι είπε. Ότι δεν θα βγω από το σπίτι μέχρι να φέρω άριστα. Ωραία, τότε πάρε άριστα και βγες. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο θα βγω. Έρχεται ο Μάνος με την πάντα του και δίνουν ανοιχτή συναυλία. Θα πάω να τον βρω να τα ξαναφτιάξουμε. Μ' αγαπάει, το ξέρω. Αλλά είναι όλα εναντίον μας. Οκ. Καταλαβαίνω. Μην ανησυχείς, θα μιλήσω στον πατέρα μου. Βρε μπαμπά, είσαι σίγουρος πως είναι σωστά? Πιο σωστά δεν γίνεται. Είμαι απόλυτα σίγουρος. Θα πάρεις άριστα, σαν τον αδερφό σου τον Μάρκο. Μάρκο, αγόρι μου. Μάρκο, αγόρι μου, τι ήταν αυτό που μου χάρισε σήμερα. Αγόρια μου, σήμερα είμαι πραγματικά πάρα πολύ περήφανος. Μετά το σημερινό, ό,τι έγινε μεταξύ μας έχει σβήσει. Δεν υπάρχει τίποτα. Θέλω κι εσύ να φτάσεις σε μένα να πάρεις άριστα σαν τον αδερφό σου τον Μάρκο. Προσπαθώ να κοιμηθώ, εντάξει. Ευχαριστώ, πατέρα. Μπαμπά, μην πεις τίποτα, παιδί μου. Μην πεις τίποτα. Με έχεις κάνει πραγματικά πάρα πολύ περήφανο. Η μηχανή, εντάξει, θα την κρατήσουμε. Είναι καταπληκτική. Ωραία. Αύριο θα πάω πρωί-πρωί να την πληρώσω. Με πραγματικό καμάρι. Ωραία. Τι ωραία, βρε Διονύση, τι ωραία. Δεν μπορώ να το πιστέψω πως έγινε έτσι, κόρη μου. Κοίταξε, θα πω στον Μάρκο να τη βοηθήσει. Αυτός για να έχει πάρει τόσο καλό βαθμό πρέπει να είναι πολύ καλός. Όχι, θα τη τριμώξω εγώ. Μου φαίνεται ότι πολλή ελευθερία δεν της έκανε καθόλου καλό. Θα παρασυρθεί από το δικό μου, μην ανησυχείς. Αλλά άσο τώρα αυτό το θέμα. Πες μου κάτι άλλο. Η φίλη σου αυτή από τη Θεσσαλονίκη, αυτή, μίλησε στον άντρα της για το μωρό? Όχι ακόμη. Δεν του μιλάει να χαρεί και ο Χριστιανός λιγάκι, μια χαρά άνθρωπος? Μια χαρά, που το ξέρεις εσύ. Δεν το ξέρω, αλλά φαντάζομαι. Μια χαρά θα είναι, τι θα είναι. Θα του το πει όταν θα έρθει η ώρα. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Μάλιστα. Εσύ μήπως θα ήθελες να σου φέρω κάτι πριν κοιμηθείς? Τι να θέλω? Λίγο παστομά, σουτζούκι, καμιά λακέρδα. Θα σβήσεις το φως μου αρκεί. Καληνύχτα. Εύα, να σου πω. Σε μένα να μην πεις τίποτα. Στον πατέρα σου να πεις. Εδώ το είχα να το πω χθες το βράδυ. Αλλά ξέρεις τι έγινε, ήταν νύχτα και σκέφτηκα μην πάθει κανένα εγκεφαλικό και τρέχουμε. Ναι, και πότε βλέπεις να χωράει στο πρόγραμμά σου? Ήρθε και η ψωνάρα με τη μηχανή. Δεν θέλεις να σε πάω καμιά βόλτα μέχρι να τη δώσουμε? Άσε, να μου λείπει το βύσσινο. Ρε εσύ, Ευάκη, δεν το καθυστερώ για μένα, για τον πατέρα μου το καθυστερώ. Εγώ τι να την κάνω τη μηχανή, όλα κοντά είναι. Το σχολείο είναι κοντά, το ίντερνετ καφέ είναι κοντά, το γήπεδο είναι κοντά, όλα κοντά είναι. Έλα, άντε, έτοιμος. Έτοιμος δεν λες τίποτα. Δε. Έλα, πάμε τώρα που δεν έχει και κίνηση. Γεια, είπαμε το Μήλο, Εμείς πάμε για κόντρες. Καλά να περάσετε. Έλα, πάμε, ρε, πάμε. Γεια. Ποιος έφυγε? Ο Μίτσος με τον Μάρκο. Τέτοια βιασύνη να πάνε στην προπόνηση.
Ποιος σου απογειώθηκε αυτή τη στιγμή? Τα καμάρια της γειτονιάς με τις μηχανές τους. Να τους χαίρεστε. Φορούσαν τουλάχιστον κράνος? Κράνος, δεν νομίζω. Ναι, τώρα κανονικά θα έπρεπε να θυμώσω. Για θύμωσε λίγο να δούμε πώς είναι. Όχι, δεν θα θυμώσω, γιατί καταλαβαίνεις τι έρωτας είναι για ένα αγόρι η μηχανή, Βέβαια. Ο Μάρκος με αυτό το όνειρο κοιμόταν και ξυπνούσε. Πότε θα καβαλήσει τη δικιά του μηχανή. Ωραία όνειρα έχει ο Μάρκος. Δεν του την έπαιρνα τόσο καιρό γιατί δεν υπήρχε λόγος. Ενώ τώρα βρέθηκε λόγος. Αφού είναι αριστούχος. Βέβαια, βέβαια. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς πιστεύουν ότι δεν θα ψηφίσει την οικογένειά σου, το αίμα σου, δηλαδή εμένα, και θα πάνε να ψηφίσει τους άλλους, τους ξένους. Έλα ρε Αλέξη, δεν είμαστε εκεί Κορλεόνε τώρα. Μου έχεις αρχίσει την προεκλογική εκστρατεία. Θα ψηφίσω αυτόν που θα με πείσει. Τι να σε πείσει? Εγώ θα ρίξω λεφτά στην ομάδα. Και ο Σπύρος δίνει την ψυχή του, ρε. Εσύ τι θες στην ομάδα για να ρίχνεις γκόμενες? Λέει γιατί με χρειάζεσαι, γιατί έχω δουλειά. Ιδού. Τι είναι αυτό? Μηχανή. Η δική σου δεν είναι, ρε? Πέρσι δεν την πούλησες? Δεν την πούλησα και να που τη χρειάστηκα. Γιατί έχει, δεν παίρνει μπρος? Πώς δεν παίρνει μπρος? Μια χαρά είναι. Τότε? Τότε χρειάζεται έναν άντρα να την καβαλήσει, να της δώσει μία-δύο μπραφ και να φύγει. Για δεν την καβαλάς εσύ μία-δύο μπραφ και να φύγει? Εγώ την έχω καβαλήσει. Και μία και δύο και μπραφ και με γκόμενες. Την έχω βαρεθεί. Μήπως τη θέλεις εσύ? Τι θέλω, πώς δεν τη θέλω, αλλά. Δεν υπάρχει άλλα. Την πήρες. Η μηχανή πρέπει να μείνει στην οικογένεια. Δεν την έχω εγώ, την έχει ο άντρας της αδερφής μου. Το αίμα μου. Κατάλαβες? Ο Αλέξης λέει ότι θα προσπαθήσει να προπονείται η ομάδα στο γήπεδο του Ηλυσιακού. Γιατί δεν κατάλαβα, δεν έχουμε δικό μας γήπεδο. Γιατί πρέπει να κάνουμε περιττά έξοδα, να πληρώνουμε και νίκια? Τι το έβαλε τώρα, Μέτη Μοχαμέτη να γίνει πρόεδρος, να εντυπωσιάσει? Εντάξει ρε Σπύρο, όλοι ξέρουμε ότι ο Αλέξης είναι λίγο μαλάκα. Αλλά είναι καλός στη διαχείριση. Και έχει και λεφτά. Τι έχει? Λεφτά. Εντάξει, ως παράγοντας είσαι καλός. Αλλά μέχρι εκεί. Δεν μπορείς να ανεβάσεις την ομάδα, να τη μεγαλώσεις. Συγγνώμη, σέψε και σένα κουνιάδο σου και έχει βάλει και τα μεγάλα μέσα, έβαλε την κυρία Βιβί. Βίκη. Το ίδιο είναι. Δεν κατάλαβα. Από πότε μια γυναίκα θα κάνει κουμάντο ποιος θα είναι πρόεδρος του σωματείου μας? Ο εγωισμός θα σε φάει, ρε. Δεν σε νοιάζει το καλό της ομάδας. Το προεδρυλίκι σε νοιάζει. 3 ευρώ, 10. Απαράτα. Αλέξης. Απαράτα. Έγινε μάγκας ο Αλέξης, έλα τώρα γίγαντα. Μάθε, παιδί μου, ότι αυτή η ομάδα είναι η δική μας, το κατάλαβες? Δηλαδή η δική μου. Το κατάλαβες, είπα? Τι ωραία, δεν βλέπω ενθουσιασμό. Ναι, ναι. Θα αρχίσου. Ελάτε, παιδιά, κίνηση. Πάμε. Να φεύγει η μπάλα με τη μία. Ελάτε, έτσι. Βλέπετε το γήπεδο. Ναι, πάμε. Ζωντανά, μπράβο. Έτσι, ναι. Ελάτε μέσα. Κίνηση. Μην κάθεστε. Καλώς το. Τι κάνετε? Τι να κάνουμε, τακτική δεν βλέπεις εσύ πως από εδώ? Ήρθα να δω τα παλικάρια. Μια χαρά τα παλικάρια. Και άμα φύγεις και δεν σε βλέπουν θα είναι ακόμα καλύτερα. Έλα Μάρκο, έλα αγόρι μου. Δώσε μπάλα, κίνηση, δεν θέλω στατικότητα. Τρέχουμε. Αυτός ο γιος σου, ρε παιδί μου, δεν είναι να δώσει μια πάσα. Έλα ρε Μάρκο, δώσε την μπάλα, διαγώνια. Ομαδικό είναι το παιχνίδι. Αλέξη, μπορείς να μην γαυγίζεις μες στο γήπεδο, σε παρακαλώ? Λοιπόν, άμα πάρουμε τον Μάρκο και τον πάμε πιο μπροστά και βάλουμε τον Μίτσο στο κέντρο, μπορεί να βγάλουμε και κανένα γκολ. Ναι. Έχεις κάποιο δικό σου σύστημα? 4-2-3-1. Με 2 αμυντικά χαφ. Θα παίξουμε με 2 κόφτες. Μοντέρνο σύστημα. Το έπαιζε και ο Μπούκοβι το 60. Άσε, Αλέξη, μάσε. Η ομάδα έχει προπονητή και μάλιστα πάρα πολύ καλό. Ποιον? Στα ντους όλοι τελειώσαμε. Παιδιά, ήρθε ο νέος πρόεδρος να μας δει. Εντάξει, αυτό θα το αποφασίσει το ΔΣ, παιδιά. Ελάτε. Μπαμπά, έχω να σου πω κάτι. Κοίτα το γελίο. Πιάνει εκλήψιμο τους πιτσιρικάδες για να βγει πρόεδρος στο ΔΣ. Ναι, όμως εγώ έχω κάτι να σου πω. Δεν τη βγάλει έτσι. Δεν με ενδιαφέρει το προεδρυλίκιο, θα βάλω κι εγώ υποψηφιότητα του Ισπάσου του μαλάκα. Μπαμπά, άκουσέ με. Πρόκειται για τη μηχανή και το διαγώνισμα. Εντάξει. Δεν είμαστε πλούσιοι, αλλά μια μηχανή μπορούμε να την πάρουμε μεταχειρισμένη. Ναι, εντάξει, μια χαρά. Και σε ευχαριστώ κιόλας. Δεν χρειάζεται να ευχαριστήσεις. Άντε, κάνεις ένα μπανάκι. Είσαι ενδρομένος. Άντε, μπράβο. Άντε. Έλα, Σπυρό. Έχει έρθει ο Αλέξη εψύνει τους πιτσιρικάδες. Θα βάλω κι εγώ υποψηφιότητα για το ΔΣ. Θα το τζακίσω. Κοίτα ρε, πρόεδρε που μαζευτήκαν. Κοίτα συνοστισμός. Έλα, μάγκες, 2 ευρώ τσικονάκι, έλα. Έλα τώρα. Αυτά δεν έχω άλλα. Άντε, πέρα. Έλα. Ρε, τα πήρα εδώ. Περίμενε, ρε. Καλημέρα. Καλά. Λοιπόν, ελπίζω να είστε όλοι έτοιμοι.
Βγάλτε τα τετράδια σας και γράψτε. Το νησί του Θησαυρού βρισκόταν μίλια μακριά από την ακτή. Θέλω συντακτική ανάλυση όλων των λέξεων αυτής της φράσης. Έτσι, δεν είναι δύσκολο, έχουμε κάνει τόσα παραδείγματα. Έλα ρε, ανέβα. Χαμογέλα λίγο, αγόρι μου, χαμογέλα. Τουλάχιστον να μείνει μια απόδειξη ότι είχα μηχανή. Μα καλά, είσαι ηλίθιος ρε, πώς θα το πεις στον πατέρα σου? Σε απλά ελληνικά. Όπως απλή και ξεκάθαρη φαίνεται και η σφαλιάρα που θα μου ρίξει. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό στην Εύα Μίτσο. Έλα, μου τις πας τώρα. 17 χρόνια την περίμενες στη μηχανή. Σκέψου κάτι ρε, να το γλιτώσεις, άντε. Καλύτερα να σκεφτώ πώς θα γλιτώσει το μπουντρούμ που θα με χώσει μέσα ο πατέρας μου. Καλά, όπως νομίζεις. Άντε, τα λέμε. Γεια. Όχι ρε Μάνο, δεν μπορώ να το καταλάβω. Με παίρνεις τηλέφωνο και μου λες ότι έρχεσαι να δώσεις μια ανοιχτή συναυλία. Και μετά με παίρνεις τηλέφωνο και μου λες ότι θα πας με τους φίλους για παραπέντε. Από πότε κάνεις παραπέντε εσύ, αφού τα συγχαίνεσαι τα σπορ? Βρε στο διάολο. Στο διάολο. Εύα. Άσε με κι εσύ. Θα μιλήσω στον πατέρα μου για το διαγώνισμα, θα του πω όλη την αλήθεια. Και όσο για τη μηχανή θα τη δώσω πίσω. Χαίστηκα. Παράτα με. Άκου να σου πω, αυτό που θέλω από σένα είναι να μην στεναχωριέσαι. Εγώ από τριάρια έχω ολόκληρη συλλογή. Δεν με πειράζει. Και όσο για τη μηχανή, όταν μεγαλώσω θα δουλέψω και θα πάρω άλλη. Να σου πω. Με πας? Με 1000. Ρε, με τη μηχανή με πας κάπου? Πού? Στο Μάνο. Είμαι σίγουρη, ψέματα μου λέει. Αποκλείεται αυτός να έχανε τη συναυλία για να πάει για παραπέντε. Είναι μακριά? Μαλακάσα. Είναι μακριά. Φύγαμε. Θα το φάω που θα το φάω το ξύλο, θα έχω και παρέα. Μυστική ψηφοφορία καλύτερα. Γιατί φοβάσαι να πεις ποιον θες για πρόεδρο? Φανερή ψηφοφορία θα γίνει. Έτσι προβλέπει το καταστατικό. Όπως θέλετε να γίνει. Αρκεί να τελειώνουμε, έχουμε δουλειές. Είμαι σίγουρος ότι σε έχει τρελάνει στα τηλεφωνήματα και στις υποσχέσεις. Ελάτε ρε παιδιά, σταματήστε τις κόντρες να ψηφίσουμε, να τελειώνουμε. Όποιος και να βγω, όποιος και να βγει, θα είμαστε από πάνω του. Συμφωνεί. Ψηφίζω πρώτος τον εαυτό μου. 2 Έλληνες, 5 δήμαρχοι. Κι εγώ το δικό μου. Κι εγώ ψηφίζω τον εαυτό μου. Εσύ, Μάκη? Να ψηφίσουν τα υπόλοιπα μέλη και μετά εγώ. Γιατί? Διαμορφώνω ψήφο. Ψηφίζω Αλέξη. Εσύ? Θα ψηφίσει ή θα μας κρατάς μούτρα? Σπύρο. Και εγώ ψηφίζω Αλέξη. Εσύ, Μάκη, διαμόρφωσες ψήφο ή θα περιμένουμε να τελειώσει η τηλεοπτική σεζόν? Σπύρο. Κρίμα τη μηχανή που πήρα στο γιο σου. Πόσους ψήφους πήρε ο Αλέξης? 1, 2, 3. Ο Σπύρος? 1, 2, 3. Εγώ? 1. Έχουμε ισοψηφία. Ξαναψηφίζουμε. Παραλίγο να βγεις εσύ, αφεντικό. 2 ψήφοι σου λείπαν. Καλά δεν πάει πιο γρήγορα. Μηχανή είναι αυτή η πατίνη. Ένα 18ριδο άνθρωπος, δεν είδα και πτυχίο. Δεν θα πάω συναυλία, θα πάω παραπέντε. Αυτή είναι? Τώρα θα σου δείξω εγώ ποιος είναι. Όχι, περίμενε, Εύα. Όχι, εσύ μείνε εδώ. Δεν σε αφορά. Θα το λύσω εγώ το θέμα. Ευγενικά και ωραία. Σου κούνησα μαντήλι στο τρένο που σου Αυτό είναι ρε καθήκη που δεν θα πήγαινε στην αυλή και θα πήγαινε παραπέντε. Τι μωρό, θα μου εξηγήσει ρε μωρό, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ηρέμησε, ρε. Ηρέμησε ρε μωρό. Τι να ηρεμήσω! Δεν είναι αυτό που δεν καταλαβαίνεις. Ορίστε, Καραγιώζη, περαστικά. Τώρα τι κατάλαβες? Αυτός κατάλαβε ότι δεν μπορεί να με κοροϊδεύει. Κι εγώ κατάλαβα ότι ο τύπος είναι για τα μπάζα, δεν είναι για σένα. Εσύ είσαι άλλο πράγμα, είσαι... Τι είμαι εγώ?
Εσύ είσαι πάρα πολύ όμορφη, Εύα. Είσαι μια κούκλα. Αυτός δεν είναι. Πάμε. Πάμε. That's okay. We're insured. Are you aching for the grave? That's okay. We're insured. Ελενίτσα. Ωραίο Μπριάμ. Όπα. Τώρα σε έχω στο χέρι, πουλάκι μου. Σωστό, παπλή, καθυστέρηση ήταν. Αρνητικό. Με μπέρδεψε το βυζί που έχει γίνει σαν μπαλόνι. Ποιο βυζί, βρε μάνα, και ποιο μπαλόνι. Αυτό τέλος πάντων. Και το στομάχι αναγούλες. Αγάπη μου, εδώ είσαι. Αρνητικό, Πέντε έχετε, τι το θέλετε το έκτο. Γιατί εσύ δεν τα ταΐζεις? Κατά πώς φαίνεται. Ναι, πάμε εμείς, κυρία Ιφηγένεια, πάμε. Άντε πάμε. Άντε, γεια. Γεια σας, γεια. Τι έγινε τελικά? False alarm. Μπριάμ δεν είναι? Όχι, βρε αγάπη μου, ψεύτικη προειδοποίηση. Συμβαίνει άμα αγχωθεί κανείς. Δηλαδή δεν υπάρχει καμιά ελπίδα? Καμιά απολύτως, μόλις αντιαθέτησα. Δεν πειράζει, κορίτσι μου, εμείς να είμαστε καλά την επόμενη φορά. Ας πούμε τώρα κάτι άλλο πιο ευχάριστο. Όχι, Παναγία μου. Στη ψηφοφορία για την προεδρία του συλλόγου ήμουν ο μόνος που ψήφισε τον εαυτό μου. Δεν πειράζει, βρε αγάπη μου, μη στεναχωριέσαι. Εξάλλου ο πρόεδρος έχει υποχρεώσεις, θα αργούσες να γυρίσεις σπίτι. Ποιος βγήκε? Ο Σπύρος βγήκε, αλλά παραιτήθηκε για να πάρει τη θέση του Αλέξης επειδή έχει πιο πολλά λεφτά. Άλλο ευχάριστο? Δεν θα το έλεγα. Ο Θανάσης έγραψε πολύ άσχημα στο διαγώνισμα. Πόσο άσχημα, πρόσκειται να πεις με τρόπο. Χάλια. Και το περίεργο είναι ότι όλη η παρέα έκανε τα ίδια λάθη. Και δεν αντέγραψαν ο ένας από τον άλλον, ήμουν συνέχεια από πάνω τους. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μια απλή πρόταση τους έβαλα. Το νησί του Θησαυρού βρισκόταν μίλια μακριά από την ακτή. Αλήτη. Και δεν έπιασε ούτε ένα σωστό? Ούτε μισό. Δεν αντέχω άλλο. Έχω μπουχτεί σε τα ευχάριστα σήμερα. Μαμά, δεν μ' αρέσει να καρφώνω, αλλά θα καρφώσω. Γιατί αυτό πρέπει να το μάθεις. Κάρφωσε, παιδί μου. Ο Μάρκος και η Εύα ανέβηκαν στη μηχανή. Φορούσαν κράνος? Φορούσαν, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Ποιο είναι το θέμα τότε? Πήγαν να βρουν το Μάνο στη Μαλακάσα. Στη Μαλακάσα! Εκεί θα έχει τη σπηλιά του ο Μάνος. Ποιο νήσι? Δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει κι άλλο. Πες το, βάρα και εσύ να δούμε, θα καταλάβεις. Ο Μάρκος και η Εύα άλλαξαν κόλλες στο διαγώνισμα. Αλλά εμένα δεν μ' αρέσει να καρφώνω. Θα τους σκοτώσω. Θα τα σκοτώσω και τα δύο, θα τους πιάσω, θα τους σπάσω τα κεφάλια! Τους γελίους, τους τεμπέλδες, τους καραγκιάσαι με, τους καραγκιόζδες. Ναι! Έλα, Μάρκα, αγόρι μου, τι είναι? Έλα, μπαμπά. Να σου πω, μωρέ, κάτι. Μπορείς να έρθεις να μας μαζέψεις, μείναμε. Λίγο έξω από τη Μαλακάσα. Ναι, καλά, θα σου πω μετά. Δεν ξέρω. Έκανε κάτι περίεργους θορύβους και μετά σταμάτησε. Σε παρακαλώ πολύ. Καλέσε την οδική βοήθεια να έρθει να πάρει το μηχανάκι. Ναι, φιλάκια. Έρχεται. Ναι, και ποιος τον ακούει. Όλη μέρα και όλη νύχτα θα μουρμουράει. Μη σου πω και όλη την εβδομάδα. Έρχεται τώρα όμως, Ναι, παιδί μου, θα τρέχει σαν τρελός. Ευτυχώς. Και άμα του πω και για το διαγώνισμα, ποιος τον ακούει. Μαρκό, να σου πω κάτι. Καλύτερα να σε πλακώνει, καλύτερα να τσακώνεστε παρά να είναι αδιάφορος. Ο μπαμπάς αδιάφορος. Αμήν και πότε. Πίστεψέ με. Εγώ έχω έναν μπαμπά τελείως αδιάφορο και είναι πολύ χειρότερο. Τι λες, παιδί μου, χειρότερα από την τζαντίλα και τις φωνές. Πας καλά. Σε όλες τις οικογένειες έρχονται κάτι μέρες με πάρα πολλά προβλήματα. Αλλά όπως λέει ο μπαμπάς, οι οικογένειες είναι σαν τις ομάδες. Ο ένας καλύπτει τον άλλον στην άμυνα και στην επίθεση. Ο ένας βοηθάει τον άλλον και τα προβλήματα περνάνε. Και εμείς τώρα έχουμε τη δικιά μας οικογένεια.